Και εκείνη την ώρα λοιπόν θα πάτε πολύ σοβαρή κοντά. Για πάρτε το ύφος το πολύ σοβαρό. Όταν έχει η μαμά σας μαλώνει. Ή και ο παπάς. Έτσι λοιπόν. Και λέμε λοιπόν. Σταμάτα ό,τι κάνεις. Πάμε. Σταμάτα ό,τι κάνεις. Δεν έχει χαμηλωστεί. Σοβαρή, άγρια. Αυτή. Σταμάτα ό,τι κάνεις. Πάμε. Σταμάτα ό,τι κάνεις. Τι μπορεί να κάνει η μαμά το απόγευμα? Να μαγειρεύει. Να. Και άμα δουλεύει δεν της σταμάτα το κάνει. Όχι, δεν είναι στο σπίτι. Να βλέπει Τούρκοι. Λοιπόν. Και παρακαλώ πολύ, μην αφήνετε τους παπάδες απ' έξω. Και στο παπά, 1, 2, 3. Τι κάνει ο παπάς το απόγευμα? Πίνει καφέ. Η μαμά δεν γίνεται, το πας πίνει καφέ. Εντάξει. 1, 2, 3. Δεύτερος στίχος, και πάρε με αγκαλιά. Διότι τα βιβλία του σχολείου, την ορθογραφία ας πούμε, τη λέει από απόσταση. Η λογοτεχνία θέλει αγκαλιές. Λοιπόν, άρα, 1, 2, 3. Σταμάτα ό,τι κάνεις και πάρε με αγκαλιά. Τι να κάνουμε αγκαλίτσες, όχι. Βιβλία να διαβάσουμε, πάμε. Γεμάτα μυστικά. Γεμάτα μυστικά. Εγώ λοιπόν μια φορά μόνος μου και μετά όλοι μαζί. Σταμάτα ό,τι κάνεις και πάρε με αγκαλιά. Βιβλία να διαβάσουμε. Γεμάτα μυστικά. Την ώρα αυτή τη μαγική που θα καθιερώσουμε στο σχολείο, γιατί η μαμά και ο παπάς έχουν ανάγκη από διάβασμα λογοτεχνικό. Έχουν πολλές δουλειές, το έχουν ξεχάσει, αλλά οπωσδήποτε πρέπει να διαβάσουμε όλοι. Αν χτυπήσει το κινητό, αν έρθει η κυρία γειτόνισσα για κουβέντα, άμα κλαίει το μωρό, άμα κλαίει το μωρό, εντάξει. Ας το αλλάξουμε. Λοιπόν, έτοιμοι, για να δω ύφος πολύ σοβαρό. Έτσι, μόλις πας στο μεσημέρι, θα το θυμίσουν και οι δάσκαλοι, 3 λεπτά πριν το σχόλασμα. Μόλις μπεις στο μεσημέρι στο σπίτι, πας